μας, επόμενος μπορείτε τώρα να μειώσετε το κόστος της ενοικίασης αυτοκινήτου σας, εξαγγελώντας όσα με επιθυμείτε σε όλα τα υποκαταστήματα της Hertz. Εκ μέρους του Βασική υλοποιείται και το υπόλοιπο πληρωματός σας. Ευχαριστώ που δέχεστε με την HN Wellness Alliance και σας ευχόμαστε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας και καλή διαμονή. Dear passengers, welcome to your